Το καλύτερο πράγμα του καλοκαιριού είναι η παραλία. Είναι το μάμα. Δεν έχουμε σχολείο, δεν έχουμε μαθήματα, δεν έχουμε γνώση. Όλη μέρα καθόμαστε, τρέχουμε και λάμε, παίζουμε, κάνουμε φοιτιές στην παραλία. Η παραλία και η θάλασσα που λιάζεσαι εκεί πέρα στον ήλιο. Η θάλασσα. Να κάνεις φοιτιές είναι το καλύτερο πράγμα. Πολύ το λατρεύω. Αλλά πρέπει να έχεις την κατάλληλη παρέα. Ότι όλοι πάνε θάλασσα, κάνουν διακοπές, κάνουν καλά. Έχει ωραία κομμενάκια. Είναι η θάλασσα, οι βλακίες με τους φίλους που κάνουμε όλη την ώρα. Η θάλασσα φυσικά, τι καλύτερο να πεις. Δεν έχουμε άλλη ψυχοπαρόνες στο παλικάρι μου. Μα είναι ότι βρίσκεσαι με τους φίλους σου, γίνεις έξω, γίνεις θάλασσα. Είναι διασκέδαση στην παραλία με τους φίλους. Είναι δίχως σχολεία, τίποτα. Δεν έχουμε σχολεία, δεν έχουμε καθηγητές πάνω από το κεφάλι, εκτός από αυτούς που κάνουν ιδιαίτερα και αυτούς που πάνε τρίτη ηλικίου. Παγωτά, οι φοιτιές στη θάλασσα, η ηλιοθεραπεία και τα μακροβούτσια. Πηγαίνουμε στη θάλασσα, δεν έχουμε διάβασμα και δεν έχουμε διακοπές. Στη θάλασσα, την άραση, Θέλουμε να κάνουμε μπάνιο και δεν έχουμε σχολεία και βγαίνουμε με τους φίλους μας. Θα πάμε στο ξύφικο μας. Θα πάμε στη θάλασσα. την ότι πηγαίνεις στη θάλασσα, κάνεις όσες σχολείες θέλεις. Χαλαρώνεις, γράφεσαι και δεν σε νοιάζει καθόλου για τα σχολεία. Είναι η θάλασσα. Είναι γκόμενες, τριγυρνάνε οι μύγοι. Στην παραλία του Βόλου. Στην παραλία Στην πάντα. παραλία όταν πηγαίνουμε. Έτσι με τα μαγιό και με αυτά, Μερικές ναι, κάνουν έτσι ηλιοθεραπεία τόπους. Είναι που ξυπνάμε ό,τι ώρα θέλουμε. Μπορώ να πω πως είναι εξετάσεις. Είναι φόρτες, βαρετές ή τα τραπέζια της φανέλας. Τα κουνούπια. Η τώρα μικρή εξερευνήτρια, την έχει κάθε πρωί. Δεν υπάρχει κάποιο πράγμα στο καλοκαίρι. Είναι ο ήλιος. Στο τεχθάνει, σε σελίζει, σε κοντίζει, σε κοκκινίζει. Βλέπεις τους μαθητές σου, χάνεστε για 3 μήνες. Είναι ότι γράφεις εξετάσεις. Και όλοι φεύγουν από τα χωριά και τα χωριά. Μπράβο, έχει κουνούπια, μύγες, φίλες, χοντρές. Χωριζόμαστε στους φίλους μας εδώ στο σχολείο. Και βγουν οι εξετάσεις. Πιστεύω για όλους είναι οι εξετάσεις. Ναι. Οι βαρύτες ώρες στο σπίτι με τη ζέστη. Πολύ ζέστη που έχουμε. Η ζέστη. Είναι η αφόρητη ζέστη. Ότι έχει πολύ ζέστη. Αυτό. Πολύ ζέστη. Νομίζω πως καλοκαίρι δεν έχει χειρότερα πράγματα. Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Και καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Give me some